I was greatly surprised when I first heard the children chanting Christos Anesti et Easter off by heart. And I was even more surprised when I heard them singing the traditional New Year carols in Greek. Ρίγη συγκίνησης προκαλούν τα μικρά παιδιά στα νησιά του Ειρηνικού που πρωταγωνιστούν στο ντοκιμαντέρ ψάλλοντας ορθόδοξους ύμνους. Άπορα και όρφανα παιδιά βρήκαν ανακούφιση, ένα πιάτο φαγητό, έμαθαν να γράφουν και να διαβάζουν, ένιωσαν ασφάλεια και αγάπη. Στα νησιά του Ειρηνικού διαδόθηκε η χριστιανική πίστη. I told my wife, darling, I want to tell you something. What I've been reading is working inside me. I want to go to the archbishop for him to baptize me so that I can help him. Μοιράζει απλόχερα αγάπη, αλλά βοηθάει σε πρακτικό επίπεδο και στην ανέγερση σχολείων, ιατρείων και εκκλησιών η Ιεραποστολή της Ιεράς Μητρόπολης Νέας Ζηλανδίας. Ξεχωριστό πρόσωπο στο ιερό έργο αποτελεί ο κριτικός Μητροπολίτης Μύρων Κτιστάκης. Και να διαπιστώσουν μόνοι τους τα έργα της αγάπης, τα έργα της Εκκλησίας μας και του Χριστού μας. Και να δούνε ότι με λίγα μέσα, αλλά με πολλή αγάπη, πόσους πολλούς καρπούς έρχονται, πνευματικοί κυρίως, αλλά και όλα τα υπόλοιπα. Το έργο της Αρχιεπισκοπής Νέας Ζηλανδίας που επικεντρώνεται στα νησιά Φίτζι, Τόγκα και Σαμόα έγινε ευρύτερα γνωστό στους κριτικούς που παρακολούθησαν την ταινία Μικρού Μήκους, η οποία προβλήθηκε στη διάρκεια ενημερωτικής εκδήλωσης της Αρχιεπισκοπής Κρήτης στο κινηματοθέατρο Αστόρια. Πολλές φορές μας έχει μιλήσει για αυτά τα παιδιά που δοκιμάζονται στους καιρούς μας και εκεί, από την ανέχεια και από την πείνα, αλλά και από το να έχουν μια συμπαράσταση. Το έργο της Ιεραποστολής περιλαμβάνει ακόμα χειροτονίες κληρικών, κατηχήσεις, βαπτίσεις και γάμους. Μάλιστα διατέθηκαν κουπόνια για όσους θέλησαν να στηρίξουν το έργο.